Γεια σας φίλοι μου, ξανακάνω άλλο ένα βίντεο γιατί έκανα κάποιες αλλαγές. Δεν μου άρεσε αυτό που είχα κατασκευάσει αυτό εδώ πέρα, δεν μου άρεσε και δεν μπορούσα να το βλέπω. Τέλος πάντων έβαλα μεγαλύτερη βίδα και μεγαλύτερα ρουλεμάν. Και έβαλα και αυτό εδώ το πρόσθετο, το φιλετάκι, για να κουμπάνε καλύτερα εδώ οι οδηγοί. Βλέπετε ότι μπορούμε να το βάλουμε σε οποιαδήποτε θέση θέλουμε, όπως εδώ, μπαίνει μέσα, δουλεύουν ομοιόμορφα. Μπορούμε να βάλουμε άλλες δύο, δηλαδή 6 στο σύνολο, με ένα μοτεράκι από σούβλα. Αυτό δεν το έχω πειράξει ακόμα, ελπίζω να τα αφήσω έτσι, αλλά αυτό δεν μου άρεσε. Το έχω κάνει τώρα, το έχω βάλει και μία ενίσχυση από τη μέσα μεριά. Εδώ του βάλα έξτρα λαμάκι για ενίσχυση. Πάμε λίγο να σας δείξω πώς το έχω κάνει, δίνοντας αυτές τις δύο τις βίδες όπως κανονικά έχουν όλα τα μοντέλ. Λοιπόν, για να δούμε αν φαίνεται. Εδώ του έκανα μία τρύπα και του πέρασα πάσα και του βάλα αυτή τη βίδα, έχει περάσει μέχρι τον άξονα για να μπορεί να μπλοκάρει, για να μην μου χαλαρώνει, γιατί δεν θέλω να βάλω κόντρα. Λοιπόν, εδώ τώρα μπαίνει εδώ στην υποδοχή μέσα και βιδώνουν οι βίδες εδώ και από εδώ και έτσι γυρνάει. Αυτό οποιαδήποτε στιγμή λύνει, βλέπετε, λύνει όλο. Ξεβιδώνουμε αυτά όλα τα πάντα και λύνουν όλα. Βγαίνουν τα γρανάζια. Εδώ είναι οι σούβλες. Όλα χειροποίητα, ακόμα και τα χερούλια. Α, ξέχασα να σας πω. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, τις διαστάσεις να σας πω λίγο. Οι διαστάσεις είναι 40 επί 70, έτσι βλέπετε, έτσι 70. Το ύψος το έχω κάνει 13 πόντους. Λοιπόν, τώρα σκέφτομαι, θα το δω στην πράξη βέβαια, να του βάλω και 4 ποδαράκια στις 4 γωνίες, το οποίο όμως θα είναι ρυθμιζόμενο, για να μπορώ να ρυθμίζω την απόσταση από τα κάρβουνα. Αυτό ήταν το βιντεάκι, το δεύτερο που κάναμε για την ψισταριά. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλά ψησίματα. Μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να πατάτε το καμπανάκι για να μην χάνετε τα βίντεο.